Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Παράταση στην Εξέδρα, όπου εδώ έχουμε να δούμε τα τελευταία νέα της ομάδας, σχόλια, κριτική παικτών και φυσικά τις ερωτήσεις σας. Πάμε όμως να τα πιάσουμε με τη σειρά. Στο χθεσινό αγώνα ο ΠΑΟΚ μόλις το 7 βρίσκει γκολ με τον Δημήτρη Χατσίδη, παρόλα αυτά είχε μέτρια εικόνα και δεν εξασφάλισε νωρίς τη νίκη. Όταν μπήκε στο παιχνίδι Γιάννης Κωνσταντέλιας και ο Μαγκομέντος Ντόεφ, άλλαξε η εικόνα της ομάδας και με γκολ από τον Αντρίγια Ζίβκοβιτς το 89 ο ΠΑΟΚ εξασφάλισε το τρίποντο. Είναι πολύ σημαντικό η ομάδα να καταφέρνει να νικάει σε αγώνες όπου προέρχεται από πολλά παιχνίδια και έχει κούραση, από αγώνες που έχει μέτρια απόδοση και από αγώνες που έχει και πολλές απουσίες. Σε αυτή την περίπτωση συνέβησαν και τα τρία. Αλλά ο ΠΑΟΚ κατάφερε να πάρει την νίκη. Πέρα από το αγωνιστικό κομμάτι, αυτή η επιστροφή στις νίκες δίνει στον ΠΑΟΚ την ψυχολογία που του έλειπε στους τελευταίους αγώνες. Ο δικέφαλος εκμεταλλεύεται την γκέλα της ΑΕΚ και με νίκη την Τετάρτη θα έχουμε τριπλή ισοβαθμία. Πάμε τώρα και στην κριτική παικτών. Ο Αντώνης Τσιφτσής, αδιάφορος αγώνας για τον Έλληνα goalkeeper, δεν χρειάστηκε να επέμβει σημαντικά, είχε καλές μεταβιβάσεις, δεν έκανε κάποιο σοβαρό λάθος, οπότε θα πάρει και ένα 7 στα 10. Ο Γιάννης Μιχαηλίδης, πλέον δεν ξέρουμε τι να πούμε για αυτόν τον παίκτη, έχει τρομερή εξέλιξη σαν παίκτης, από τότε που ήταν σαν αλλαγή του Κουλεράκη και από τότε που μπήκε βασικός και δεν κατάφερε να κάνει πολύ καλούς αγώνες, είχε αρκετά λάθη. Όσο απάντησε όμως όσους λένε ότι ο Ρασβάν Λουτσέσκου δεν εμπιστεύεται Έλληνες παίκτες, ο Γιάννης Μιχαηλίδης εννοείται με τη δουλειά που έχει με τον Ρασβάν Λουτσέσκου και με τον Ρασβάν Λουτσέσκου να τον βάζει σε κάθε αγώνα, έχει εξελιχθεί πλέον σε ηγέτη, στον καλύτερο στόπερ μας, που όχι μόνο καθαρίζει κάθε αμυντικό πρόβλημα που παρουσιάζεται, αλλά οργανώνει και επιθετικά το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με ένα πόδι που είναι το καλύτερο που έχει ο ΠΑΟΚ στην ομάδα. Ο Αλεσάνδρο Βολιάκο δεν αντιμετώπισε δυσκολίες ο Ιταλός, ήταν πολύ καλό στα αμυντικά του καθήκοντα, δεν φάνηκε η απουσία του Κετζιόρα. Γενικά η άμυνα δεν είχε πολύ δουλειά στον αγώνα, οπότε και αυτός όπως και ο Μιχαηλίδης που πήρε 8,5 στα 10, αυτός θα πάρει ένα 8 στα 10. Ο Λούκας Τέιλορ θα πάρει 7,5 στα 10. Ο Τέιλορ κάνει το καλύτερο του παιχνίδι με το δικέφαλο, παρότι το ΠΑΟΚ δεν απειλήθηκε. Ο Σκοτσέζος είχε ωραίες συνεργασίες στο επιθετικό κομμάτι και ανέβαινε αρκετά ψηλά, κάτι που δεν μας έχει συνηθίσει, χωρίς να παραμελεί φυσικά και τα αμυντικά του καθήκοντα. Ο Τζον Τζοκένι αποχώρησε τραυματίες από τον αγώνα, παρόλα αυτά όσο ήταν μέσα ήταν και αυτός σε πολύ καλή απόδοση, δεν έχουμε κάτι παραπάνω να πούμε για τον Γκένι, αυτός έχει πάντα στάνταρ απόδοση πάρα πολύ καλή. Ο Μαντί Καμαρά θα πάρει ένα 6,5 στα 10, ελαφρώς βελτιωμένος από τους προηγούμενους αγώνες. Δυστυχώς και πάλι δεν θυμίσει τίποτα τον περσινό Μαντί. Ο ΠΑΟΚ έπαιζε κόντρα σε μια ομάδα που είναι αρκετά κατωτερή του. Θα μπορούσε να δείξει εκεί κάποια στοιχεία ανωτερότητας, τα οποία όμως δεν τα είδαμε. Μακάρι να συνεχίσει έστω και αργά, αλλά σταθερά την ονειδική πορεία. Ο Χρήστος Ζαφύρης, 7,5 στα 10. Πολύ καλό παιχνίδι από τον Χρήστο Ζαφύρη, ο οποίος παίζει σε ενεχόμενα μάτς, συνεχώς δεν σταματάει. Είτε σε θέση του 10 που είναι απαιτητική και αυτή, είτε στη θέση half που είναι η φυσιολογική του. Βέβαια φαίνεται ότι όπως τώρα όταν μπαίνει στη θέση του half και ο Ζαφύρης πραγματικά λάμπει. Είχε τρομερή κριτικότητα, είχε ενέργεια και φυσικά να τονίσουμε ότι από δική του προσωπική του μονομαχία έρχεται το δεύτερο γκολ, οπότε αξίζει να πάρει και ένα 7,5 στα 10. Ο Πιάνκο 6,5 στα 10, εκτός από ένα καταπληκτικό σουτ που κρίμα που δεν πήγε, θα ήταν το γκολ της αγωνιστικής. Δεν είδαμε κάτι ιδιαίτερο από τον Ιταλό. Μην ξεχνάμε ότι έπαιζε όμως στη θέση του 10, μια θέση που δεν είναι φυσικά η κανονική του θέση, είναι και αυτός καθαρό half. Οπότε το αξίζει ένα 6,5 στα 10 και τώρα με τον Γιάννη Κωνσταντέλια επιτέλους θα μπορούσαμε να δούμε τα half μας κανονικά. Ο Αντρίγια Ζίβκοβιτς 7,5 στα 10, καλή εμφάνιση στον Αντρίγια, βέβαια ήταν λίγο πιο κατά τα στάνταρ που μας έχει συνηθίσει, όμως από το δικό του πόδι πετύχαμε το 2-0 και ήταν με πάθος ενέργεια εκεί να παλέψει, το αξίζει το 7,5 στα 10. Ο Δημήτρης Χατσίδης 8 στα 10, ο νεαρός έχει ανωδική πορεία, πέτυχε ακόμα ένα γκολ, ανταποκρίθηκε πολύ καλά σε απαιτήσεις του αγώνα. Πλέον ο Χατσίδης εξελίσσεται μέρα με τη μέρα και είμαι σίγουρος ότι όσο συνεχίζει έτσι θα βελτιώνεται. Ο Αλεξάνδρ Γερεμέγεφ παίρνει 7 στα 10, ο Γερεμέγεφ χάνει τεράστια ευκαιρία για να κάνει από νωρίς το 2-0, παρ' όλα αυτά είχε μια σχετικά καλή εμφάνιση, βοήθησε επιθετικά, βρισκόταν και στα άκρα όποτε χρειαζόταν για να δώσει με το ύψος του 1,91, αν δεν κάνω λάθος, ο Γερεμέγεφ να μπορέσει να αποτελέσει κίνδυνο για τον Αστέρα Τρίπολης. Ο Γιάννης Κωνσταντέλιας μαζί με τον Μαγκομέντος Ντόεφ πέρασαν αλλαγή, θα πάρουν και οι δύο από 8 στα 10. Με το που μπήκε ο νεαρός ένας μεσοεπιθετικός, τι να πούμε,
άλλαξε όλη η εικόνα του ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ έγινε επικίνδυνος, ο ΠΑΟΚ κυνηγούσε πλέον κάθε μπάλα, κάθε πάσα έδινε κάτι το απρόβλεπτο Κωνσταντέλιας και αυτό επηρέασε κατά πολύ τον Αστέρα Τρίπολης. Από την άλλη, ο Μαγκομέντος Ντόεφ, όταν μπήκε ως αλλαγή αντί του Καμαρά, φάνηκε η ανωτερότητά του, κατάφερε να καθαρίσει όλες τις φάσεις, κυριάρχησε ο ΠΑΟΚ στο κέντρο και έτσι δεν είχε θέμα όσον αφορά το να δεχτεί κάποιο γκολ. Ο Μίθου, 8 στα 10, πήρε λίγο χρόνο συμμετοχής, προσπάθησε πολύ στον αγώνα και έδωσε μια πολύ όριμη assist. Εκεί στη θέση του πολλοί παίκτες, ακόμα και μεγαλύτεροι με περισσότερη εμπειρία, θα τελείωναν τη φάση. Ο Μίθου επέλεξε να δώσει την μπάλα στο Ζίβκοβιτς και ο ΠΑΟΚ έκανε και το 2-0. Ο Σάντσες 7 στα 10, δεν έχουμε πολλά να πούμε για τον Σάντσες. Μπήκε ως αλλαγή αναγκαστικά επειδή ο Τζον Τζοκένι αποχώρησε τραυματίας. Ο Σάντσες τώρα θα φανεί. Τώρα που ο Κένι θα είναι εκτός, πιστεύω θα δούμε πολύ καλά πράγματα έτσι από αυτόν. Ο Ραζόν Λουτσέσκο 8,5 στα 10, χρυσές ήταν οι αλλαγές με τον Γιάννη Κωνσταντέλια και τον Μαγκομέντος Ντόεφ, εξασφάλισε την νίκη. Διαχειρίζεται την ομάδα με άψογο τρόπο, με ό,τι όπλα έχει, τα χρησιμοποιεί και τα αξιοποιεί στο μέγιστο. Πάμε τώρα και στα τελευταία νέα της ομάδας. Ο Κένι θα υποβληθεί σε μαγνητική. Παρ' όλα αυτά, με μια πρώτη εκτίμηση, έχει κάκωση στη στέρνα, γι' αυτό και ακολούθησε θεραπεία, όπως ακολούθησε και ο Τάισον με τον Παυλένκα. Ο Μεϊτέ δούλεψε ατομικά στο γήπεδο και ο Γερόλ Ντεσπότοφ έβγαλε μέρος της προπόνησης και έπειτα δούλεψε και αυτός με ατομικό πρόγραμμα. Στα θετικά, επέστρεψε μαζί με τον Ιβανούζεκ και τον Γιάννη Κωνσταντέλια στις προπονήσεις και ο Ντέγιαν Λόβρεν. Πάμε τώρα και σε ερωτήσεις σας. Ένας φίλος σχολιάζει, ήμουνα στην 4α, τώρα τη συγκεκριμένη λέξη δεν μπορώ να την πω στον αέρα, χωρίς οργανωτή, τύμπανο, ο καθένας λέει ότι του κατέβει 2-3 ταυτόχρονα συνθήματα. Καλησπέρα φίλε και πολύ σωστή παρατήρηση γιατί κανένας δεν το έχει αναφέρει στους τελευταίους αγώνες. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ βρισκόμουν στην 4α για να παρακολουθήσω τον αγώνα, δυστυχώς δεν ήταν καλή κερκίδα, αλλά αυτό είναι φυσικό επόμενο όταν δεν έχεις τύμπανο και οργανωτή. Όπως γνωρίζω, αυτό γίνεται λόγω ότι έχουμε 40 μέρες πένθους για το τραγικό δυστύχημα που συνέβη στη Ρουμανία. Από εκεί και πέρα, ο επόμενος αγώνας θα έχουμε περάσει 40 μέρες, οπότε και πιθανολογώ ότι θα έχουμε τύμπανο. Και έτσι θα επιστρέψει η καλή κερκίδα γιατί η ομάδα θα τη χρειαστεί στα play-off. Με το που μπήκε ο Κωνσταντέλιας χθες, άλλαξε όλο το παιχνίδι. Πιστεύεις θα φύγει το καλοκαίρι? Καλησπέρα Παναγιώτη, πολύ σωστά λες. Ο Κωνσταντέλιας δίνει άλλη πνοή στην ομάδα. Προσφέρει αυτό το απρόβλεπτο, αυτή τη μαγική κίνηση. Είναι γρήγορος, έχει τα πάντα. Έχει βελτιώσει και τα σουτ του πλέον. Θεωρώ ότι θα υπάρξει πρόταση για τον Τέλια. Δεν νομίζω ότι με αυτές τις εμφανίσεις που κάνει δεν θα διαφερθεί κάποια ομάδα. Αλλά με αυτό που έγινε φέτος, που ο κόσμος μετά από πάρα πολλά σχόλια που δέχτηκε η ΠΑΕ τον κράτησε για να μην φύγει, θεωρώ ότι αν δεν μιλάμε για κάποιο υπέροχο ποσό, ο Ντέλιας δεν θα φύγει από τον ΠΑΟΚ. Αλλά αυτό φυσικά δεν προκύπτει από δεδομένα, ακόμα δεν γνωρίζουμε κάτι, απλώς μια εκτίμηση κάνω. Επειδή βλέπω ότι περισσότεροι ρωτάτε για τον Κένι, τον Τάισον και τον Μεϊτέ, θυμίζουμε ότι ο Κένι ακόμα δεν γνωρίζουμε πότε θα επιστρέψει, γιατί ακόμα δεν έχει υποβληθεί και στην μαγνητική. Σίγουρα δεν θα είναι στον αγώνα με την Κηφισιά, από εκεί και πέρα ελπίζουμε να αναρρώσει γρήγορα. Για τον Μεϊτέ ακόμα συνεχίζει να υπάρχει η ελπίδα ότι θα καταφέρει να πάρει χρόνο συμμετοχής με την Κηφισιά παρόλο που ακολουθεί θεραπεία και έτσι να είναι έτοιμος για το καιρό της Γραϊσκάκης. Για τον Τάισον ακόμα δεν μας έχουν δώσει κάποια εξήγηση για το τι συμβαίνει. Πιστεύεις ο Χατσίδης θα είναι σε φάση σαν τον παλιό Πέλκα? Γεια σου Διογέννη. Πιστεύω ότι ο Χατσίδης θα ξεπεράσει, όχι μόνο θα φτάσει στον παλιό Πέλκα. Θεωρώ ότι έχει το ταλέντο, ήδη μας το δείχνει στο γήπεδο, πετυχαίνει κρίσιμα γκολ, έχει αυτή την εκρηκτικότητα που χρειάζεται ένας εξτρέμ, δεν γυρνάει συνεχώς την μπάλα πίσω, αλλά μπορεί να κάνει και μια τρίπλα, μπορεί να περάσει την μπάλα, έχει καλό σουτ. Και πιστεύω ότι αγώνα με αγώνα, όσο πιο βασικούς αγώνες μπαίνει, οι ευρωπαϊκούς που είναι πιο απαιτητικοί και προετοιμασία με την προετοιμασία, ο Χατσίδης θα καθιερωθεί στο ρόστερ του ΠΑΟΚ. Αυτά λοιπόν και από τη σημερινή εκπομπή. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας αύριο την Τρίτη για να σχολιάσουμε όλα όσα θα γίνει στην εκπομπή πριν το σφύριγμα για τον αγώνα και φυσικά ΠΑΟΚ. Εσείς κάντε ένα like, ένα subscribe εδώ στο YouTube για να μας στηρίξετε. Στείλτε και την εκπομπή σε έναν φίλο σας. Και από εκεί και πέρα, αν θέλετε να είστε μονίμως ενημερωμένοι αλλά και να διαβάζετε σχόλια και απόψεις για τον ΠΑΟΚ, έχετε να κάνετε ένα απλό βήμα. Ακολουθήστε μας και μείνετε συντονισμένοι σε PAOK News 365 στο Viber και στο Instagram. Τα λέμε ΠΑΟΚάρες.